Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που θα παίζουμε στη Brain, το πακόλυσε λίγο, μέχρι να βρούμε κάποιο Brain God. Και τι εννοώ, εσείς μπορεί να πείτε τώρα από μέσα σας, φυσικά μην δούμε ολόκληρο το βίντεο, γιατί μπορεί να πάρει και 5 ώρες για να καταφέρεις να βγάλεις ένα Brain God, ή μπορεί και ποτέ, αλλά όχι. Θα βάλω επί speed και εκεί σε την εφαρμογή που κάνω edit εγώ μπορώ να βάλω μέχρι και επί 100 speed. Οπότε σίγουρα θα βγάλουμε. Τώρα δεν έχω κανένα Brain γιατί είχα πάει για κλέψιμο και τα έχω βάλει όλα στο account του PlayStation, τον Νούμπικο. Μπαίνω από εκεί να τα μεταφέρω. Και θα δούμε πώς θα πάει αυτό, αν θα θέλουμε πολλή ώρα ή όχι. Σε κάποια στιγμή, κάποια στιγμή τώρα θα σας δείξει μάλλον το speed και θα σας γράψει και πόσο speed έχω βάλει, οπότε εντάξει, κάπου τώρα. Piccio de máquina. Lu. Copa. Ay. Cana. Luce. Canali. Ele. Κοκοφάντο ελεφάντο. Ναι! Κοκοφάντο ελεφάντο. Παιδιά, το βρήκαμε. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε σε επόμενο. Bye bye. Bye bye. Γλίδωσε βάση.